Πού να χτίσουμε? Να, έλα, το ξεκίνησε το ένα. Ξανασημάτιξε. Είναι αυτή. Δεν πειράζει. Η κόψη εσύ, δεν θα στάσει σημαίνει. Άσου. Αχ. Τέλος πάντων. Δεν την περιμένω. Άμεσα, δεν πειράζει. Θα ξανάρθει, σιγά σιγά. Δεν χρειάζεται τεράστιο, τζάμπα θα το κάνουμε. Δεν γίνεται μαλάκα, πρέπει να φάει, χρειάζεται το δικό μου. Φάει χρειάζεται το δικό μου. Έλα, έχω πάρα πολύ. Τι, Φαγητό. κρέας. Ναι. Από τι. Τόσα έχω σκοτώσει. Οπα. Δεν βλέπω κιόλας. Πίσω. Κάτι πέρασε. Και λάφια μπορεί να είναι. Έλα γαμό. Πού πηγαίνουν τα λόγια, μαλάκα. Μπαστάδο, σε γάμισε. Το τάρτ τι είναι? Για να φτιάξεις σκηνή, ρε. Α, βρήκα ένα. Κράτα το για τις πηγές και τα save. Φτάνει, εντάξει, κλείστο. Μην το κάνω τετράγωνο, ξέρω εγώ τι να είναι. Από πάνω ή από κάτω, λες? Έτσι πως το Από εδώ? όκτισες? Ή από εδώ? Προς τα κάτω, πιο κοντά στο νερό.
Ή πιο έτσι να είναι ύψωμα. Στο ύψωμο. Κανονικά έπρεπε να το ξεκινήσεις από πιο κάτω. Εντάξει, τώρα εγώ είπα θα κάνω κύκλο, αλλά γάμισε τον. Τετράγωνο κάνω. Αχ, κάτι μας φέρνει δώρο αυτή, Τόλι, πάνε πάρ' το. Ποιο? Πάνε πάρ' το δώρο. Αυτή εδώ, κοίταμε. Πάνε πάρ' το. Θα σας βάλω το όπλο μέσα και πάνε πάρε το πας εδώ. Δεν μου το δίνει, έκατσε. Θα στο δώσει ρε, περίμενε. Εντάξει ρε, γιατί φωνάζεις? Περίμενε είπα, δεν είπα κάτι. Χαρά. Ηλίθεια. Έγινε κιόλας φιλική ρε. Πάλι συμμαζεύει πράγματα. Μπορείς να τις κάνεις τέτοιο. Τι θες? Τι σε έκανα καλέ? Μπορείς. Κάτσε εδώ. Τσιμπά. Τόλι, θα λυθείς. Τι θες? Δες τι λέω. Έχει και γκάνι. Άμα έρθει τώρα εκείνος ο Καριόλης που θα δω, θα το δώσει μία. Ωραία. Αχ. Κοίτα μας. Μην πας να τους σκοτώσεις, κάτσε εδώ και κοίτα μας, ηλίθεια. Ναι. Δεν.
Δεν χρειαζόταν να το ξέρω. Άντε γάμ... Μάξα γάμου. Ναι καλέ, τον είδαμε, πυροβόλατον. Ναι, αχ, πέτε. Αγόρι που πάνω. Τι κάνετε? Σκότωσε. Ο άλλος τα δικά μου μαζεύει. Μπορεί. Πού είναι αυτό που έκοψα? Δεν τους πυροβολάει, δεν κατάλαβα. Άρχισε να το διαμορφώνεις, κάντα μητερά και εγώ θα φέρω το υπόλοιπο. Γάμω το σπίτι σου! Α, με χτύπησε! Θα σου γαμίσω το σπίτι, Αυτό. Όχι, το σκότωσε. Έλα, φαγητό. Τι κάνει? Γάμω το λάπη σου κάμω. Τι θέλει αυτή ρε μαλάκα? Ζάπα της έδωσε και το πιστόλι μου. Γαμίσου, μπαμπί!
Δεν έχω ζωή. Μα δεν μπορώ να του πιάσω γάμο, δεν κάθομαι σε σημείο. Παλάνια. Ρίχ' τους μόλι πουτάνα. Ωου! Ωου! Τι ήταν αυτό? Τι έγινε? Τον πυροβόλησε. Ω, κάτι δείχνει. Αυτός πώς πέθανε? Ω! Ω! Του γάπησε. Κάτσε μωρή. Δεν σκριγάει τώρα. Μια χαρά. Τάστα! έκανες? Άντε γαμίσου! Όπα! Κάτσε ρε! Τους πάρω όλους. Α, κι άλλο! Δεν ρε μαλάκα τους. Νεχάω και... Κάτσε καλέ, μας φας. Ωου! Ήσυχα. Γάμισε τα κέρατα, μπράβο. Όλοι έχει ελευθερόδα, ρε. Α, έχουμε κρεατάκι εδώ, έχει μαλακίες. Τρεις είναι. Ναι, να μην κάνουν τις πόνο όμως. Μαγείρεψε τους, άντε. Όχι. Όπα, τι έχει φέρει ο άλλος? Να σου, τι σε λέω. Βάρα μωρή! Σιγά. Κάτσε μωρή με το όπλο τρέχεις ηλίθεια! Έλα, να φάμε χέρια. Πού είσαι, Μαρή? Γιατί τρώει και αυτή Τι τα κάνει ρε? Δεν έχουν χτυπήσει τους βλαμμένοι. Πώς τη χτύπησαν, όπλο έχει η ηλίθεια. Δεν έχει χτυπήσει. Τα βλέπεις που σου το οποίο είναι γεμάτο από αυτά. Τι γίνεται? Άντε γαμίσου! Με χτύπησε. Μαλάκα με χτύπησε. Μπορεί να έχει πέτρα τελείως. Με χτύπησε. Α, δεν έχω χώρο. Δεν μπορώ να το πάρω. Δεν έχω μαγειρεμένα πάνω. Πού το έκοψε, ούτε. Ωραία. Αλτσχάιμερ, δεν θυμάμαι πού το έκοψε το δέντρο. Καθαρά. Πολλά μούρα έχει εδώ. Και νερό και λάφια και κουνέλια και αυτά. Η ενέργεια πώς ανεβαίνει? Τρώγοντας ή παίρνοντας πύλες. Ή αν έχεις αλόι με ένα φυτό πορτοκαλί. Άντε βρε μαλάκα, από πού φέρεις ξύλα γαμό? Τόση ώρα καθόταν. Άλλα 10, 5. Τόσο κατά.
Πας στο έγινε? διάλο! Πού είναι αυτή ρε η μαλακισμένη, γιατί δεν σε βοηθάει. Πέθανες. Όχι ρε. Ράτα και ένα για την πόρτα, Αυτός λιάζεται. Τώρα έφερνε ξύλο. Ναι ρε, ναι έπαιξε. Ω. Τι έπαθε? Τι ήταν αυτό? Γερό. Τι καλέ? Πού δείχνει ρε? Μαλάκα είναι γεμάτος ο τόπος από αυτούς τους ηλίθιους. Ναι. Μαλάκα δες πως είναι. Δες πως είναι. Πώς? Ένα σωρό. Έχει δύο από εκεί και δύο από εδώ. Και ένας τρίτος εκεί. Πάει καλά, 5 παίζει να έχει. Πήγε ρε πούστη. Δεν έχω πιστόλι μου σου κάμεις τώρα, θα σου λέω. Ναι, είναι πολύ καλό. Κέλβιν, πάνε να γαμηθείς μαλάκα. Το κλεισες. Όχι. Όχι ρε. Τι πρέπει να κάνουμε στο τελευταίο? Τίποτα, όχι, κλείστα κανονικά. Απλά κράτα ένα για την πόρτα. Τι εννοείς κράτα ένα για την πόρτα? Ένα για να κάνεις πόρτα. Τι ήρθαν εδώ? Εδώ δίπλα καθόταν. Ρε μαλάκα πουτάνα, μη κόλλας χαμό. Έφερε ξύλα για δες. Μαλάκα δεν θυμάμαι που έκοψα, θα τρελαθώ. Έχει κανένα δυο εδώ. Πεθάμε. Να. Κάτι έχει εδώ. Θέλεις 2 ακόμα. Ο Κέλβιν έφυγες πεντώνα μες στο κτίριο. Το πήρε στο κινητή. Έλα, έχω φέρει. Τι τα κάνω τώρα? Βάλε το ένα, απ' έξω βάλε, απ' έξω. Εντάξει. Βάλε το ένα και το άλλο εγώ κάτω για πόρτα. Πώς το κάνουμε? Πώς μπήκε έτσι ρε μαλάκα? Δεν ξέρω εγώ πώς το κάνουμε. Στέμα πρέπει εδώ. Πας σε αυτά εδώ τα ίσια και το κοιτάς και θα σε βγάλει σημάδι. Μπορώ να πω έξω κάπου. Πας σε αυτά τα ίσια. Ποια ίσια? Ναι ρε εδώ που είμαι εδώ εγώ. Για να κάνεις την πόρτα. Πάω μαλάκας. Δεν σε βγάζει κάτι? Μα όχι. Τι μου λες? Θα το βγάλει ρε τόλ, τι να κάνω, έτσι είναι. Αχ μπαμπί, θέλεις να παίξεις μόνος σου? Έτσι είναι, τι να σε Εντάξει, πω. κάτσε παίξε μόνος σου. Όχου. Πρέπει να βρεις σε κάποιο σημείο που να έχει τέτοιο. Εντάξει. Να έλα από εδώ. Μωρή.
Ω, μέσα εδώ και μπήκε ρε. Ρίχ' του καλέ. Χαμένη τον τρώει. Μαλάκα του λέω. Πώς του λέμε να κάτσει? Αυτό να. Α, έχει stay. stay το... Εντάξει, Shelter Bar. εντάξει. Τι γίνεται? Κοίτα. Θα του πάνε μαλάκα, θα του πάνε. Κοίτα μαλάκα, παντού έχει. Πρέπει να φτιάξουν και κάτι σαν σαράμπα, να πω. Για να μπορούμε να βγαίνουμε εκτός από τη... Έτσι. Τι γίνεται με τα ξύλα ρε, τις spawn κάνουνε? Πώς το πατάμε για να γίνει αυτό? Στο B. Πατάς επάνω του. Πατάω. Την εικόνα. Και μετά στο βγάζεις μπροστά σου με άσπρο τέτοιο. Έχω πατήσει, Τι λες μωρέ μπάμπη, πού πατάς? Πάνω στην εικόνα, το hunting shelter που λέει. Καλά, κάντο εσύ. Δεν ασχολούμαι άλλο. Τι σε είπα ρε τώρα? Εντάξει. Να μη σε μιλήσω, πώς θα σε εξηγήσω πώς θα το κάνεις? Δεν το βρίσκω, κάντο. Μην κόβεις άλλο, άλλο πράγμα αυτό. Άντε γάμο, δεν έχω απευθύνει μαλάκα το κόπο.
Τρίξ θέλει. Έχεις. Έχω.